Στο Μουσείο Μπενάκη Ισλαμικής Τέχνης εκτίθεται ένα μικρό κυβωτίδιο από ορίχαλκο. Έχει μήκος μόλις 6,3 εκατοστά και παρά το μικρό του μέγεθος είναι πλούσια δεδεκοσμημένο με αραβουργήματα, γεωμετρικές συνθέσεις και επιγραφές. Ένα χαρακτηριστικό της μισιονικής Ισλαμικής μεταλλοτεχνίας είναι η διακόσμηση της επιφάνειας ορυχάλκιων αντικειμένων με πολύτιμα μέταλλα, όπως το ασίμι και ο χρυσός. Η τεχνική αναπτύχθηκε αρχικά τον 12ο αιώνα στο Ανατολικό Ιράν και ιδιαίτερα στην πόλη Χεράτ. Τον επόμενο αιώνα εμφανίστηκε στην περιοχή Τζαζίρα, δηλαδή στη Βόρεια Μεσοποταμία, και ιδιαίτερα στη Μοσούλη, για την οποία ξέρουμε από πηγές ότι δεν είναι εξακουστό κέντρο μεταλλοτεχνίας. Σκοπός αυτής της τεχνικής είναι να αποκτήσουν τα ορυχάλκινα αντικείμενα μία λαμπερή όψη και να μετατραπούν από απλά χρηστικά αντικείμενα σε έργα πολυτελείας, τα οποία δίνουν κύρος στους κατόχους τους. Τα ένθετα σκεύη φέρνουν περίτεχνη διακόσμηση, κυρίως με επιγραφές που φέρουν ευχές για μακροημέρευση, χαρά, ευδαιμονία και τύχη. Οι επιγραφές έχουν εκτελεστεί με ιδιαίτερα φροντισμένη καλλιγραφία. Επίσης, τα αντικείμενα φέρουν υπογραφή του καλλιτέχνη. Εάν μελετήσουμε το σύνολο των ορυχάλκιων αντικειμένων, θα ανακαλύψουμε μια γενεολογία καλλιτεχνών που αναφέρουν το όνομα της πόλης. Το κυβωτίδιο του Μουσείου Μπενάκη είναι εξαιρετικά σημαντικό για δύο λόγους. Πρώτον, για το μέγεθος και το σχήμα του, τα οποία είναι μοναδικά. Το δεύτερο, ότι πρόκειται για το αρχαιότερο αντικείμενο με υπογραφή ενός καλλιτέχνη από τη Μοσούλη. Κάτω από το κάλυμα βρίσκουμε μια επιγραφή όπου αναφέρεται το όνομα του καλλιτέχνη, Ισμαήλ Ιμπν Ward Αλ-Μαουσιλι, δηλαδή από τη Μοσούλη. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει η βάση του κυβωτιδίου που φέρει δύο ανθέμια, γεωμετρικές συνθέσεις και μία επιγραφή. Συχνά τα αντικείμενα Ισλαμικής μεταλλοτεχνίας φέρουν ιδιαίτερα φροντισμένη διακόσμηση και πολλές φορές σε όψεις που δεν φαίνονται. Εδώ βλέπουμε μια άλλη επιγραφή που αναφέρει ξανά το όνομα του καλλιτέχνη, του Ισμαήλ Ιμπν Ward, και το όνομα του δασκάλου του Ιμπραχήμ Αλ-Μαουλίγια, καθώς και την ημερομηνία στο μήνα Αλτζουμάντα Αλ-Άχιρα του 617, δηλαδή το Αύγουστο του 1220. Δεν σώζεται κανένα άλλο αντικείμενο με την υπογραφή του Ισμαήλ. Ωστόσο, ξέρουμε ότι λίγα χρόνια αργότερα ολοκλήρωσε την αντιγραφή ενός χειρογράφου που αφορά τις παραδόσεις του προφήτη Μωάμεθ. Το σπάνιο αυτό κυβωτίδιο αγοράστηκε από τον Αντώνη Μπενάκη στο Κάιρο το 1924 και πρωτοπαρουσιάστηκε στην πρώτη έκθεση που έγινε στην Αίγυπτο για την Ισλαμική τέχνη το 1925.